Όχι, κάηκε. Πόσο παίρνουν οι ψήσεις σήμερα το κάνατε? 40-50. Άρα, δεν ετοιμάζεται. Όχι, στη μαγαζί μπορεί να πάρεις και πιο πολλά. Είδε τώρα μας είναι τη δουλειά. 40 τόσες ώρες που έκατσες. Σίγουρα. Θα μου πληρώσει και το καθαριστήριο. Και την κόμμηνα που έχασες. Να. Κοίτα ρε μαλάκα, ποιος δεν θα τα ακούσει λένε που δουλεύει. Παράγει την κόμμηνα για να ψήσεις. Για να ψήσω μπριζουλάκια. Έλα στο σπίτι, θα πούμε καθαούτσι. Δεν είναι η Μπίονσε, η Μπριζολέ. Δεν είμαι η Μπίονσε. Είμαι η Ποπάρα. Δεν είμαι η Μπίονσε. Είμαι η Ποπάρα. Η Μπριζολέ. Δεν έχω να ζηλέψω τίποτα από την Μπίονσε.